Καταφωνή. Έρουσο Ιάκωβε. Γιατί είσαι τόσο χαρούμενος σήμερα? Καλημέρα Διογέννη. Σήμερα είναι η ονομαστική μου εορτή. Δεν θα μου ευχηθείς? Όχι. Τι δουλειά έχει ένας Έλληνας να γιορτάζει ένα εβραϊκό όνομα? Μα είναι χριστιανικό όνομα το Ιάκωβος. Ιάκωβο έλεγαν τον μαθητή του Ιησού. Αλήθεια, αφού και ο Ιάκωβος έλαβε το Άγιο Πνεύμα και έμαθε όλες τις γλώσσες του κόσμου, γιατί δεν έγραψε και αυτός ένα Ευαγγέλιο? Αλλά αυτό θα το συζητήσουμε άλλη φορά. Δεν γνωρίζεις ότι υπήρξε κι άλλος Ιακώβ νωρίτερα? Ναι, υπήρξε στην Παλαιά Διαθήκη. Ήταν γιος του Ισαάκ. Και ήταν μάλιστα και πολύ καλό παιδί. Να φανταστείς ότι έκλεψε με κόλπο τα πρωτοτόκια από τον αδερφό του. Παντρεύτηκε 2 αδερφές και αργότερα άλλες 2, ετεροθαλείς τον άλλον. Πολύ ηθικό στοιχείο. Που τα είδες αυτά και τα λες ειδωλολάτρη αντίχριστε? Μέσα στην Παλαιά Διαθήκη είναι γραμμένα αυτά, Ιάκωβε. Σε αυτό το ιερό σου βιβλίο. Διάβασε το επιτέλους. Και κατάλαβε ότι είναι εβραϊκό. Όχι. Δεν είναι εβραϊκό. Ο Ιακώβ δεν έκανε 12 παιδιά. Ναι. Από αυτά τα παιδιά δεν προήλθαν οι 12 φυλές του Ισραήλ. Νομίζω πως ναι. Άρα δεν πρόκειται για εβραϊκό βιβλίο. Όχι. Είναι χριστιανικό. Θέλεις να το ακούσεις, μου φαίνεται. Γελάει ο κόσμος. Επανελληνισμός τώρα.